μια παλιά ο Καρνέσης. Κάνει λάθος εκτίμηση της φάσης και ο Μίτσελ με αυτόν τον απίθανο τρόπο γράφει το 2-3. Απίστευτο! Ένα γκολ από τα 50 μέτρα από τον Μίτσελ. Υπάρχουν στιγμές που δεν μπορώ, όσο κι αν προσπαθώ, να σε βγάλω από το μυαλό. Υπάρχουν στιγμές που ακόμα εγώ για σένα μόνο ζω και πάω να τρελαθώ. Μια στιγμή φτάνει μόνο να σε θυμηθώ. Τα μάτια κλείσω αμέσως ταξιδεύω, σε ζητώ. Είσαι εδώ, κάνω τα χέρια μου αγκαλιά για να σε κλείσω μέσα. Έλα, κρυμμένη πάλι είσαι στο μυαλό μου μέσα. Έκανα τόσα για να καταφέρω να σε σβήσω. Τόσες βραδιές αχρίαστες, τόσα βήματα πίσω. Τι δεν θα δίνα να ζούσα ξανά και ξανά την κάθε μας στιγμή. Την πρώτη αγκαλιά, τα πρώτα φιλιά. Τόσα έκανα να σε κερδίσω. Με την ψυχή τώρα να τα αφήσω, να τα γκρεμίσω. Γύρισε πίσω, σου φωνάζω δυνατά. Γύρισε πίσω, μα η φωνή πίσω γυρνά. Άδεια, άδεια από ψυχή, από καρδιά. Άδεια από ζωή, άδεια από συναίσθημα. Υπάρχουν στιγμές που σ' αγαπώ, που σε μισώ. Μα πάλι είμαι εδώ και σε ζητώ. Υπάρχουν στιγμές που δεν μπορώ, όσο κι αν προσπαθώ,